on, go. Και πατημένη αριστερή, μείον. Πατημένη δεξιά, συν και 100. Στο πράσπερ και ποτάμι, σε πατημένη αριστερή μπούκα, πατημένη δεξιά, συν, στο τέλος κρίνη, μπούκα. Και 70. Και πατημένη δεξιά, διαρκείας και 30. Σε πατημένη αριστερή μπούκα και 100. Και πατημένη αριστερή, μείον. Διαρκείας και 70. Και πατημένη δεξιά, διαρκείας και 60. Για μέτρια αριστερή και 200. Σε ένα δεξιά και 100. Πατημένη δεξιά συν, διαρκείας. Σε πατημένη αριστερή μπούκα, πατημένη δεξιά συν, στο πράσπερ και ποτάμι. Και πατημένη αριστερή, μείον. Πατημένη δεξιά συν, διαρκείας. Σε πατημένη αριστερή μπούκα, στο τέλος κρίνη, μπούκα. Και 80. Πατημένη δεξιά συν και πατημένη αριστερή, μείον. Και 30. Στο πράσπερ, μέτρια δεξιά.